Φιλοξενούμε εδώ τα μέλη λοιπόν αυτού του συλλόγου, ένα σύλλογο που υποστηρίζει και το παράρτημα Κρήτης του ΠΑΖ Καλυπάτηρα. Θα παρακαλέσω λοιπόν τον πρόεδρο της προσωρινής διοίκησης, τον κύριο Δημήτρη Μανελάκη, να έρθει στη σκηνή. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ως μέλη του Συλλόγου Δρομέων Υγείας Ηρακλείου, αισθανόμαστε μεγάλη χαρά και τιμή που βρισκόμαστε ανάμεσά σας, ανάμεσα σε ανθρώπους καταξιωμένους στο δικό του μετερίζει ο καθένας. Εκείνο που για μας έχει ιδιαίτερη σημασία είναι ότι από τη στιγμή που βρισκόμαστε απόψε εδώ, δείχνει ο καθένας μας ότι πρώτο μέλημα είναι το εμείς και όχι το εγώ. Με διάθεση προσφοράς και το Πανελλήνιο Εθνικό Σωματείο Γυναικών Καλυπάτηρα από το 1976, όποτε και ιδρύθηκε, το αποδεικνύει εμπράκτος. Είτε αφορά τον αθλητισμό, είτε την κοινωνία, είτε τον πολιτισμό. Από το 2005, οπότε και ανάλαβε τα ενία της Καλυπάτηρας η Εθνική Πρέσβης της Ελλάδας στο Συμβούλιο της Ευρώπης για τον αθλητισμό, την ανοχή και το εφαγωνίζεσθε, Κατερίνα Παναγοπούλου, το Σωματείο απέκτησε μια νέα δυναμική, προωθώντας μεταξύ άλλων τις αρχές και τις αξίες του εφαγωνίζεστε, την ενίσχυση του αθλητισμού, των ατόμων με αναπηρία, την προώθηση των αρχών του παραολυμπιακού κινήματος με στόχο την ανάδειξη της προσπάθειας, της επίδοσης του αθλητή και όχι της αναπηρίας. Η προσφορά είναι σε όλους μας γνωστή και παρά τον αθλητικό χαρακτήρα του Σωματείου, η στήριξη σε τομείς όπως κοινωνικής μέριμνας και της υγείας είναι εμφανής. Ο Σύλλογος Δρομέων Υγείας Ηρακλείου, στο μέτρο των δυνατοτήτων του και με επίκεντρο την προώθηση του μαζικού αθλητισμού, που έθεσε εξ αρχής ως στόχο, δηλώνει παρόν και αντιλέγγυο στην προσπάθεια του Σωματείου Καλυπάτηρα και προσωπικά της Προέδρου κυρίας Κατερίνας Παναγοπούλου, και ως ελάχιστη ένδειξη τιμής για την προσφορά της στον ελληνικό αθλητισμό και όχι μόνο. Θέλουμε να τσακωνίνουμε το πρώτο μετάλλιο του Συλλόγου Δρομέων Υγείας Ηρακλείου. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου και θα γίνουμε και εμείς δρομείς στον αγώνα σας, στις προσπάθειές σας, κοντά, και ας συμβολίζετε ότι το εφαγωνίζεστε φεύγει από τα σύνορα της Ελλάδας. Η Ελλάδα μέσα μας, το πρόγραμμα που σας ανέφερα πριν έχει τίτλο, λέγεται «Η Ελλάδα μέσα μας». Εσείς θα το μεταπαντεύσετε όπου θα γίνετε δρομείς και θα είστε σύμβολά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.